που όλα γίνονται σωστά. Με χιούμορ, στυλ και φαντασία θα σε ταξιδέψεις στην ουσία. Απ' την οθόνη σου μιλάει, σε έναν κόσμο σε καλεί. Γράφει ιστορίες, κάθε μέρα μια αρχή. Τι κι αν βαριέσαι, τι κι αν ψάχνεις για χαρά, το κανάλι θα είναι εκεί κάθε φορά. Εδώ είναι το κανάλι μου, εκεί που όλα γίνονται σωστά. Με χιούμορ, στυλ και φαντασία θα σε ταξιδέψεις στην ουσία. Στην ουσία. Unboxing, gaming και ό,τι θες να δεις. Σχόλια γεμάτα που θα σε ενθουσιάσουν κι εσύ. Κάθε βίντεο του σε φέρνει πιο κοντά στον κόσμο του Λεφά, πάντα αληθινά. Εδώ είναι το κανάλι του Λεφά, εκεί που όλα γίνονται σωστά. Με χιούμορ, στυλ και φαντασία θα σε ταξιδέψεις στην ουσία. Unboxing, gaming κι ό,τι θες να δεις. Σχόλια γεμάτα που θα σε ενθουσιάσουν κι εσύ. Κάθε βίντεο του σε φέρνει πιο κοντά στον κόσμο του Λεφά, πάντα αληθινά. Εδώ είναι το κανάλι του Λεφά, εκεί που όλα γίνονται σωστά. Με χιούμορ, στυλ και φαντασία θα σε ταξιδέψεις στην ουσία. Στο κανάλι δεν θα είσαι μόνος πια, με παρέα, γέλια, πάντα ανοιχτή καρδιά. Αν θες να ζήσεις κάτι μαγικό, στο κανάλι του Λεφά θα βρεις το φως το αληθινό. Αληθινό. Εδώ είναι το κανάλι του Λεφά, εκεί που όλα γίνονται σωστά. Εδώ είναι το κανάλι του Λεφά, εκεί που όλα γίνονται σωστά.